Κρατάς όλα σου τα τρόφιμα στο ψυγείο μουσική, επειδή πιστεύεις ότι έτσι παραμένουν ασφαλή και φρέσκα. Ίσως σοκαριστείς όταν μάθεις ότι ορισμένα τρόφιμα στην πραγματικότητα γίνονται τοξικά όταν αποθηκεύονται στο ψυγείο. Ουρολόγοι, διατροφολόγοι και νευρολόγοι προειδοποιούν ότι μερικές καθημερινές τροφές, όταν ψύχονται μουσική, μπορούν να απελευθερώσουν ενώσεις που συνδέονται με καρκίνο, άνοια και σοβαρές βλάβες στο πεπτικό σύστημα. Σε αυτό το βίντεο αποκαλύπτουμε 5 συνηθισμένα τρόφιμα που δεν πρέπει ποτέ να αποθηκεύονται στο ψυγείο σου. Και θα καταλάβεις ακριβώς γιατί. Αυτές είναι τροφές που οι περισσότεροι άνθρωποι αποθηκεύουν με λάθος τρόπο, χωρίς να συνειδητοποιούν τον κρυφό κίνδυνο. Όταν τις βάζεις στο ψυγείο, η χημική τους δομή μουσική αλλάζει, παράγοντας επιβλαβείς τοξίνες ή ενεργοποιώντας διαδικασίες που καταστρέφουν πολύτιμα θρεπτικά συστατικά από τα οποία εξαρτάται ο εγκέφαλος και το σώμα σου. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί η τελευταία τροφή σε αυτή τη λίστα είναι κάτι που σχεδόν κάθε σπίτι βάζει στο ψυγείο. Κι όμως, έχει συνδεθεί επιστημονικά με φλεγμονή στον εγκέφαλο και απώλεια μνήμης με την πάροδο του χρόνου. Κατανοώντας πώς να αποθηκεύεις σωστά τα τρόφιμά σου, δεν προστατεύεις μόνο την υγεία σου, αλλά διατηρείς και τα θρεπτικά συστατικά που κρατούν το σώμα σου δυνατό, το μυαλό σου καθαρό και την ενέργειά σου υψηλή. Μουσική. Ας ξεκινήσουμε. Είναι μπικλίξ. 1. Πατάτες. Οι περισσότεροι άνθρωποι αποθηκεύουν τις πατάτες στο ψυγείο, νομίζοντας ότι έτσι διατηρούνται φρέσκες για περισσότερο χρόνο. Όμως, σύμφωνα με ειδικούς ασφάλειας τροφίμων και διατροφολόγους, οι χαμηλές θερμοκρασίες μπορούν να προκαλέσουν μια επικίνδυνη χημική αντίδραση μέσα στην πατάτα, μετατρέποντας το φυσικό της άμυλο σε σάκχαρα. Όταν αυτά τα σάκχαρα εκτίθενται στη συνέχεια σε υψηλή θερμοκρασία κατά το μαγείρεμα, είτε τηγάνισμα, είτε ψήσιμο, είτε φούρνο, συνδυάζονται με αμινοξέα και σχηματίζουν ακριλαμίδιο, μια ένωση που συνδέεται με καρκίνο και νευρικές βλάβες. Το ακριλαμίδιο δεν έχει ούτε οσμή ούτε γεύση που να σε προειδοποιεί. Δεν μπορείς να το ανιχνεύσεις μουσική, όμως συσσωρεύεται σιωπηλά στο σώμα με την πάροδο του χρόνου. Οι ερευνητές έχουν διαπιστώσει ότι η συχνή έκθεση, ειδικά σε μεγαλύτερες ηλικίες, αυξάνει τον κίνδυνο γνωστικής εξασθένησης και μπορεί ακόμη και να συμβάλλει στην άνοια, επειδή βλάπτει τα νευρικά κύτταρα του εγκεφάλου. Αυτό σημαίνει ότι κάτι τόσο απλό όσο η λάθος αποθήκευση των πατατών μπορεί σταδιακά να επηρεάσει το σώμα σου χωρίς να το αντιληφθείς για χρόνια. Οι πατάτες προτιμούν ένα δροσερό, σκοτεινό και ξηρό μέρος, όχι ψυχρό. Το ιδανικό σημείο είναι ένα ντουλάπι, υπόγειο ράφι ή μια χάρτινη σακούλα μέσα σε ντουλάπι, μακριά από το φως. Η θερμοκρασία πρέπει να είναι μέτρια, όχι παγωμένη. Όταν αποθηκεύονται σωστά, παραμένουν σφιχτές και πλούσιες σε θρεπτικά συστατικά, χωρίς να αναπτύσσουν τα επιβλαβή σάκχαρα που δημιουργούν προβλήματα αργότερα. Ένα ακόμη πρόβλημα με τις πατάτες στο ψυγείο είναι η επίδρασή τους στην πέψη. Όταν το άμυλο μετατρέπεται σε σάκχαρο, αλλάζει ο τρόπος που το σώμα το επεξεργάζεται, προκαλώντας απότομες αυξήσεις στο σάκχαρο του αίματος, κάτι ιδιαίτερα επικίνδυνο για άτομα με διαβήτη ή αντίσταση στην ινσουλίνη. Κρατώντας τις εκτός ψυγείου, προστατεύεις όχι μόνο τον εγκέφαλό σου, αλλά και την ισορροπία του αίματος και της ενέργειάς σου. Αν οι πατάτες έχουν ήδη βγάλει βλαστούς ή πράσινες κοιλίδες, αυτό είναι άλλο ένα προειδοποιητικό σημάδι. Δείχνουν την παρουσία σολανίνης, μιας τοξικής ουσίας που μπορεί να προκαλέσει ναυτία και σε σοβαρές περιπτώσεις νευρολογικά συμπτώματα. Το ψυγείο επιταχύνει αυτή τη διαδικασία μουσική επειδή καταπονεί την πατάτα. Πάντα να ελέγχεις τις πατάτες σου τακτικά, να αφαιρείς όσες έχουν μαλακώσει ή πρασινίσει και να αγοράζεις μικρότερες ποσότητες για φρεσκάδα. Μία απλή αλλαγή, αποθήκευση σε σκοτεινό ντουλάπι αντί για ψυγείο, μπορεί να μειώσει σημαντικά την έκθεσή σου σε καρκινογόνες ουσίες και να βοηθήσει το σώμα σου να λειτουργεί πιο ομαλά. 2. Κρεμμύδια. Πολλοί άνθρωποι βάζουν τα κρεμμύδια απευθείας στο ψυγείο, πιστεύοντας ότι το κρύο θα τα κρατήσει περισσότερο. Όμως η αποθήκευση αυτή μπορεί να τα κάνει τοξικά με την πάροδο του χρόνου. Τα κρεμμύδια απορροφούν φυσικά υγρασία και βακτήρια από τον αέρα. Όταν βρίσκονται στο υγρό περιβάλλον του ψυγείου, αρχίζουν να αποσυντίθενται πιο γρήγορα. Αυτή η διαδικασία δημιουργεί θειούχες ενώσεις που όχι μόνο αλλοιώνουν τη γεύσιμη μουσική, αλλά μπορούν να ερεθίσουν το στομάχι και σύμφωνα με πρόσφατες μελέτες να συμβάλλουν σε χρόνια φλεγμονή στο σώμα, μία από τις βασικές αιτίες πολλών ασθενειών συμπεριλαμβανομένου του καρκίνου και της άνοιας.
Όταν ένα κρεμμύδι απορροφά υπερβολική υγρασία, η υφή του γίνεται μαλακή και υδαρής. Καθώς τα στρώματα αρχίζουν να αποσυντίθενται, παράγονται σπόρια μούχλας και μικροοργανισμοί που μπορεί εύκολα να περάσουν απαρατήρητοι. Αυτές οι ενώσεις δεν χαλάνε μόνο το κρεμμύδι, αλλά απελευθερώνουν αέρια που μπορούν να μολύνουν και άλλα τρόφιμα κοντά του. Γι' αυτό ένα μόνο κακοαποθηκευμένο κρεμμύδι μπορεί να επηρεάσει ολόκληρο το ψυγείο σου. Μουσική. Οι χαμηλές θερμοκρασίες καταστρέφουν επίσης τα φυσικά αντιοξυδωτικά των κρεμμυδιών, ιδιαίτερα την κερσετίνη, που προστατεύει τον εγκέφαλο από το οξυδωτικό στρες και υποστηρίζει τη μνήμη. Όταν ψύχονται, τα κυταρικά τυχώματα διασπώνται και τα θρεπτικά συστατικά οξυδώνονται, χάνοντας τη δύναμή τους. Με απλά λόγια, το ψυγείο δεν καταστρέφει μόνο τη γεύση και τη φρεσκάδα, αλλά αφαιρεί και τις ουσίες που προστατεύουν από ασθένειες και γύρανση. Ο καλύτερος τρόπος αποθήκευσης είναι σε δροσερό, ξηρό μέρος με καλό αερισμό. Ένα δικτυωτό σακίδιο, χάρτινη σακούλα ή ψάθινο καλάθι επιτρέπει στα κρεμμύδια να αναπνέουν και να παραμένουν φρέσκα για εβδομάδες. Κράτησέ τα μακριά από το φως και από τις πατάτες, γιατί τα αέρια που εκπέμπουν οι πατάτες επιταχύνουν τη φθορά τους. Αν έχεις ήδη κόψει ένα κρεμμύδι, τύλιξέ το σε στεγνή χαρτοπετσέτα, βάλε το σε κλειστό δοχείο και στο ψυγείο μόνο για 1-2 ημέρες. Πέρα από αυτό υπάρχει κίνδυνος βακτηριακής ανάπτυξης. Τα κρεμμύδια που έχουν μείνει στο ψυγείο για πολύ καιρό συχνά βγάζουν έντονη οσμή πριν χαλάσουν. Αυτή η μυρωδιά είναι προειδοποίηση ότι η χημική τους ισορροπία αλλάζει και δεν είναι πλέον ασφαλή ή θρεπτικά. Ο εγκέφαλος και το σώμα σου χρειάζονται αντιοξυδωτικά για να καταπολεμούν τη φλεγμονή και την εκφύλιση. Η σωστή διατήρηση των κρεμμυδιών είναι μια απλή αλλά ισχυρή πράξη προστασίας της υγείας σου. Αποτελεσματικό, σε παρακαλώ γράψε το σχόλιο νούμερο 2 από κάτω για να ξέρω ότι είσαι εδώ. Και αν δεν έχεις εγγραφεί ακόμα, σου προτείνω να κάνεις εγγραφή και να ενεργοποιήσεις το κουδουνάκι, ώστε να μην χάνεις κανένα βίντεο. Η υποστήριξή σου μας βοηθά να συνεχίσουμε να δημιουργούμε ποιοτικό περιεχόμενο για να σε ενημερώνουμε και να σε εμπνέουμε. Τώρα, ας προχωρήσουμε. Backsection 3. Ντομάτες. Οι ντομάτες είναι ένα ακόμη τρόφιμο που δεν πρέπει ποτέ να αποθηκεύεται στο ψυγείο. Κι όμως, σχεδόν κάθε σπίτι κάνει αυτό το λάθος. Τη στιγμή που μια ντομάτα μπαίνει στο ψυγείο, τα ένζημα που της δίνουν γεύση και άρωμα αρχίζουν να διασπώνται. Ακόμα χειρότερα, οι χαμηλές θερμοκρασίες καταστρέφουν τα αντιοξυδωτικά που προστατεύουν το σώμα σου από τη φλεγμονή μουσική και τις ασθένειες. Ανάμεσα σε αυτά τα αντιοξυδωτικά βρίσκεται το λικοπένιο, μία από τις πιο ισχυρές ενώσεις που είναι γνωστή για τη μείωση του κινδύνου καρδιακών παθήσεων, καρκίνου και ακόμη και ηλικιακής γνωστικής εξασθένησης του εγκεφάλου. Όταν η δομή της ντομάτας καταστρέφεται από το κρύο, απελευθερώνει νερό και χάνει τη σφριγιλότητά της. Οι κυταρικές μεμβράνες ρίγνυνται, με αποτέλεσμα η σάρκα να γίνεται μαλακή και άτονη. Ίσως παρατηρήσεις ότι οι ντομάτες από το ψυγείο έχουν άνοστη ή ξινή γεύση. Αυτό δεν είναι απλώς θέμα γεύσης, είναι χημική αποδόμηση. Σύμφωνα με μελέτες επιστήμης τροφίμων, η αποθήκευση ντομάτας κάτω από 10 φακνάντρες για περισσότερες από 2 ημέρες μπορεί να μειώσει τα επίπεδα αντιοξυδωτικών της στο μισό. Για τους ηλικιωμένους, αυτό σημαίνει απώλεια πολύτιμων θρεπτικών συστατικών που βοηθούν στη διατήρηση της γνωστικής λειτουργίας και στην προστασία από το οξυδωτικό στρες, το οποίο συνδέεται άμεσα με την άνοια και τον καρκίνο. Ένας ακόμη κίνδυνος είναι τα βακτήρια. Τα ψυγεία συχνά έχουν υγρασία και συμπίκνωση, ειδικά στα συρτάρια λαχανικών. Όταν οι ντομάτες απορροφούν αυτή την υγρασία από τη λεπτή τους επιδερμίδα, δημιουργείται περιβάλλον ανάπτυξης βακτηρίων όπως η ληστέρια, που μπορεί να προκαλέσει σοβαρές λοιμώξεις σε ηλικιωμένα άτομα με πιο αδύναμο νοσοποιητικό σύστημα. Μπορεί να μην δεις ή να μην μυρίσεις τη μόλυνση, όμως ακόμη και μικρές ποσότητες βακτηρίων μπορούν να επηρεάσουν τον οργανισμό με την πάροδο του χρόνου. Οι ντομάτες ευδοκιμούν σε μέτριες θερμοκρασίες. Αποθήκευσέ τες σε θερμοκρασία δωματίου, με το κοτσάνι προς τα πάνω, πάνω στον πάγκο, μουσική ή σε χάρτινη σακούλα μακριά από τον ήλιο. Αν οριμάζουν πολύ γρήγορα, βάλε τες σε δροσερό, όχι κρύο, σημείο.
Έτσι διατηρούνται γευστικές και ταυτόχρονα πλούσιες σε θρεπτικά στοιχεία. Μόλις κοπεί μια ντομάτα, μπορεί να αποθηκευτεί προσωρινά σε κλειστό γυάλινο δοχείο για μία ημέρα, αλλά πρέπει να καταναλωθεί όσο το δυνατόν πιο γρήγορα. Οι ντομάτες είναι ένα από τα καλύτερα δώρα της φύσης για την υγεία της καρδιάς και του εγκεφάλου. Όμως η ψήξη καταστρέφει τη φυσική τους θεραπευτική δύναμη. Η γεύση που χάνεται δεν είναι απλώς γεύση. Είναι η απώλεια φυσικών ενώσεων που προστατεύουν τη μνήμη, το δέρμα και το ανοσοποιητικό σου σύστημα. Κάθε φορά που αφήνεις μια ντομάτα να οριμάσει φυσικά στον πάγκο σου μουσική, δίνεις στο σώμα σου το πλήρες όφελος των βιταμινών, των μετάλλων και των αντιοξυδοτικών της, όπως ακριβώς το σχεδίασε η φύση. Όταν οι επιστήμονες τροφίμων μιλούν για ζωντανές τροφές, εννοούν τρόφιμα που συνεχίζουν να αναπνέουν, να οριμάζουν και να θρέφουν τον οργανισμό. Οι ντομάτες είναι ακριβώς αυτό. Η αποθήκευσή τους εκτός ψυγείου δεν διατηρεί μόνο τη γεύση τους, αλλά και την υγεία και τη μακροζωία σου. Ο εγκέφαλος και το σώμα σου θα σε ευγνωμονούν κάθε φορά που τις καταναλώνεις φρέσκες και γεμάτες ζωή, αντί για κρύες και φτωχές σε θρεπτικά συστατικά. Σκόρδο. Το σκόρδο επενείται συχνά για την ικανότητά του να ενισχύει το ανοσοποιητικό σύστημα, να μειώνει την αρτηριακή πίεση και να προστατεύει την καρδιά. Όμως αυτό που πολλοί δεν γνωρίζουν είναι ότι η αποθήκευση του σκόρδου στο ψυγείο αλλάζει εντελώς τη χημική του σύσταση, μετατρέποντας ένα από τα πιο ισχυρά φυσικά φάρμακα σε πιθανή πηγή τοξινών. Όταν το σκόρδο εκτίθεται σε κρύο και υγρό περιβάλλον για μεγάλο χρονικό διάστημα, αρχίζει να βλασταίνει και να αναπτύσσει πράσινο πυρήνα. Αυτή η διαδικασία ενεργοποιεί τον σχηματισμό θειούχων ενώσεων που μπορούν να ερεθίσουν το πεπτικό σύστημα και όταν μαγειρεύονται να δημιουργήσουν επιβλαβή παραπροϊόντα που συνδέονται με οξυδωτικό στρες στον οργανισμό. Οι χαμηλές θερμοκρασίες επηρεάζουν επίσης την ικανότητα του σκόρδου να παράγει αλυσίνη, την φυσική ένωση που ευθύνεται για τις αντιβακτηριακές, αντιϊκές και αντικαρκινικές του ιδιότητες. Μόλις ψυχθεί, τα ένζημα του σκόρδου απενεργοποιούνται, πράγμα που σημαίνει ότι ακόμη και αν φαίνεται φρέσκο, είναι διατροφικά πιο αδύναμο. Ίσως παρατηρήσεις ότι το σκόρδο από το ψυγείο έχει πιο έντονη ή πικρή γεύση. Αυτή η πικράδα είναι σημάδι χημικής αποδόμησης μουσική. Με τον χρόνο, η κατανάλωση σκόρδου σε αυτή την κατάσταση μπορεί να συμβάλλει σε χρόνια φλεγμονή, που αποτελεί έναν από τους βασικούς μηχανισμούς ανάπτυξης καρκίνου και άνοιας. Ένας ακόμη κίνδυνος είναι η μούχλα. Οι σκελίδες σκόρδου στο ψυγείο απορροφούν εύκολα υπερβολική υγρασία. Αυτό το υγρό περιβάλλον ευνοεί την ανάπτυξη του βακτηρίου Clostridium botulinum, το οποίο ευθύνεται για την αλαντίαση, μια δυνητικά θανατηφόρα ασθένεια. Ακόμη και αν το σκόρδο φαίνεται φυσιολογικό, αόρατα σπόρια μπορεί να έχουν ήδη αναπτυχθεί και όταν καταναλωθούν απελευθερώνουν τοξίνες που επηρεάζουν το νευρικό σύστημα. Για τους ηλικιωμένους ή άτομα με αδύναμο ανοσοποιητικό, ο κίνδυνος είναι ακόμη μεγαλύτερος. Ο σωστός τρόπος αποθήκευσης είναι σε δροσερό, ξηρό και καλά αεριζόμενο χώρο, όπως ένα κρεμαστό καλάθι ή ένα ανοιχτό μπολ στον πάγκο της κουζίνας. Απόφυγε πλαστικές σακούλες ή κλειστά δοχεία που παγιδεύουν υγρασία. Το σκόρδο χρειάζεται να αναπνέει. Όταν αποθηκεύεται σωστά, οι ολόκληρες κεφαλές μπορούν να διατηρηθούν για εβδομάδες, ακόμη και περισσότερο μήνες, διατηρώντας τόσο τη γεύση τους όσο και τις προστατευτικές τους ιδιότητες για την υγεία. Αν έχεις ήδη καθαρίσει ή ψιλοκόψει το σκόρδο σου, μπορείς να το αποθηκεύσεις σε ένα καλά σφραγισμένο γυάλινο βάζο με μια λεπτή στρώση ελαιολάδου μέσα στο ψυγείο, αλλά μόνο για λίγες ημέρες. Το λάδι περιορίζει την έκθεση στον αέρα, όμως είναι σημαντικό να χρησιμοποιηθεί γρήγορα για να αποφευχθεί η ανάπτυξη βακτηρίων. Η δύναμη του σκόρδου βρίσκεται στην καθαρότητά του, στα φυσικά του έλαια, στα ένζημα και στα αντιοξυδωτικά που συνεργάζονται αρμονικά. Η ψήξη διαταράσσει αυτή την ισορροπία, αφαιρώντας από το σκόρδο αυτό που το κάνει θεραπευτικό εξ αρχής. Σκέψου το σκόρδο σαν ένα ζωντανό φάρμακο, ευδοκιμή σε θερμοκρασία δωματίου, όχι σε ψυχρή αποθήκευση. Όταν το αποθηκεύεις σωστά, διατηρείς την ικανότητά του να καταπολεμά τη φλεγμονή, να ενισχύει την υγεία του εγκεφάλου και να προστατεύει την καρδιά.
Κάτι τόσο απλό όσο ένα ξηρό μπολ με σκόρδο πάνω στον πάγκο σου μπορεί να λειτουργεί αθόρυβα σαν μία από τις ισχυρότερες φυσικές άμυνες απέναντι στις ασθένειες. Αν εξακολουθείς να παρακολουθείς αυτό το βίντεο και βρίσκεις αυτές τις πληροφορίες χρήσιμες, γράψε σε σχόλιο τον αριθμό 4 από κάτω για να ξέρω ότι είσαι εδώ. Μουσική. Και αν δεν έχεις εγγραφεί ακόμα, σου προτείνω να κάνεις εγγραφή και να ενεργοποιήσεις το καμπανάκι για να μην χάνεις κανένα βίντεο. Η υποστήριξή σου μας βοηθά να συνεχίζουμε να δημιουργούμε ποιοτικό περιεχόμενο που σε ενημερώνει και σε εμπνέει. Τώρα, ας προχωρήσουμε. Το ΜΕΚΒΑΧ 5. Ψωμί. Το ψωμί είναι βασικό τρόφιμο στα περισσότερα σπίτια. Παρ' όλα αυτά, είναι ένα από τα πιο συχνά λανθασμένα αποθηκευμένα τρόφιμα. Πολλοί άνθρωποι βάζουν το ψωμί στο ψυγείο, πιστεύοντας ότι έτσι θα διατηρηθεί φρέσκο για περισσότερο χρόνο, όμως αυτή η συνήθεια καταστρέφει σιωπηλά τόσο την ποιότητα όσο και την ασφάλειά του. Οι επιστήμονες τροφίμων έχουν διαπιστώσει ότι η ψήξη του ψωμιού επιταχύνει μια διαδικασία που ονομάζεται ανακριστάλλωση αμύλου, starch retrogradation, όπου τα μόρια του αμύλου αναδιατάσσονται, κάνοντας το ψωμί ξηρό, σκληρό και φτωχό σε θρεπτικά στοιχεία. Μουσική. Όμως το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ότι αυτή η διαδικασία μπορεί να δημιουργήσει ιδανικές συνθήκες για ανάπτυξη μούχλας και μυκοτοξινών, ουσιών που συνδέονται με καρκίνο, βλάβες στο ύπαρ και νευρολογική επιδείνωση. Όταν το ψωμί απορροφά υγρασία σε ένα ψυχρό περιβάλλον, αρχίζει να υδρώνει μέσα στη συσκευασία του. Μουσική, αυτή η υγρασία τρέφει μικροσκοπικούς μύκητες, κυρίως είδη όπως ασπεργύλους και πενισίλιουμ. Αυτές οι μούχλες παράγουν μυκοτοξίνες αόρατες στο μάτι, οι οποίες έχουν συνδεθεί άμεσα με φλεγμονή στον εγκέφαλο και απώλεια μνήμης σε ηλικιωμένους. Μπορεί να νομίζεις ότι αν αφαιρέσεις το ορατό μέρος της μούχλας από μια φέτα ψωμιού, το υπόλοιπο είναι ασφαλές. Όμως οι τοξίνες μπορούν να έχουν ήδη εξαπλωθεί πολύ πέρα από αυτό που φαίνεται. Κάθε φέτα μπορεί να περιέχει ίχνη επιβλαβών ενώσεων που συσσωρεύονται αργά στο σώμα. Μουσική. Η αποθήκευση στο ψυγείο αλλάζει επίσης τη χημική σύσταση του ψωμιού, αποδυναμώνοντας τις φυσικές ίνες που βοηθούν την πέψη και τη ρύθμιση του σακχάρου στο αίμα. Τα μόρια του αμύλου σκληραίνουν, αναγκάζοντας το πεπτικό σύστημα να δουλέψει πιο έντονα για να τα διασπάσει, κάτι που συχνά οδηγεί σε φούσκωμα, κόπωση και ασταθή επίπεδα γλυκόζης. Για ηλικιωμένους με διαβήτη ή καρδιακά προβλήματα, αυτό μπορεί σιωπηλά να επιδεινώσει τη φλεγμονή και το οξυδωτικό στρες, βασικούς παράγοντες τόσο για καρκίνο όσο και για άνοια. Μουσική. Αντί για ψυγείο, το ψωμί πρέπει να αποθηκεύεται σε δροσερό και ξηρό περιβάλλον σε θερμοκρασία δωματίου. Κράτησέ το σε αναπνεύσιμη συσκευασία, όπως χαρτί ή λινό, αντί για πλαστικό που παγιδεύει την υγρασία. Αν αγοράζεις περισσότερο ψωμί από όσο μπορείς να καταναλώσεις σε λίγες ημέρες, κατάψυξέ το σε αεροστεγείς μερίδες. Η κατάψυξη διατηρεί τη φρεσκάδα και εμποδίζει την ανάπτυξη μούχλας χωρίς να αλλοιώνει τη δομή του ψωμιού. Όταν είσαι έτοιμος να το καταναλώσεις, φρυγάνισέ το ή ζέστανέ το ελαφρά για να επανέλθει η υφή και η γεύση του. Επίσης, δώσε προσοχή στον τύπο ψωμιού που αγοράζεις. Το πολύ επεξεργασμένο λευκό ψωμί συχνά περιέχει συντηρητικά που μπορεί να παρατείνουν τη διάρκεια ζωής του, αλλά ταυτόχρονα να ερεθίσουν το έντερο και να ανεβάσουν γρήγορα το σάκχαρο. Προτίμησε ψωμί ολικής άλεσης ή προζυμένιο. Είναι πλουσιότερα σε φυσικές ίνες, προβιωτικά και θρεπτικά συστατικά που υποστηρίζουν την υγεία της καρδιάς και του εγκεφάλου. Το ψωμί αποτελεί μέρος της ανθρώπινης ιστορίας για χιλιάδες χρόνια, πολύ πριν υπάρξουν τα ψυγεία. Η φυσική του αποθήκευση δεν το κάνει μόνο πιο ασφαλές, αλλά τιμά και τον τρόπο με τον οποίο προοριζόταν να καταναλώνεται. Φρέσκο, θρεπτικό και γεμάτο ζωή. Μουσική. Μικρές συνήθειες σαν και αυτή κάνουν μεγάλη διαφορά με το χρόνο. Οι τροφές που καταναλώνουμε καθημερινά είτε μας θεραπεύουν είτε μας βλάπτουν. Και κάτι τόσο απλό όσο ο τρόπος αποθήκευσης του ψωμιού μπορεί να γύρει αυτή την ισορροπία προς την υγεία ή την ασθένεια. Προστάτεψε το σώμα και το μυαλό σου, κρατώντας το ψωμί εκτός ψυγείου και δίνοντάς του τη φροντίδα που του αξίζει. Μια φαινομενικά μικρή αλλαγή σήμερα μπορεί να αποτελέσει ένα από τα πιο ισχυρά βήματα για την πρόληψη ασθενειών που επηρεάζουν τη μνήμη, τη ζωτικότητα και την ψυχική ηρεμία.
Τελικές σκέψεις. Καθώς κλείνουμε αυτό το βίντεο, πάρε μια στιγμή να σκεφτείς πόσα από αυτά τα 5 τρόφιμα, πατάτες, κρεμμύδια, ντομάτες, σκόρδο και ψωμί, βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο ψυγείο σου. Μουσική. Οι περισσότεροι τα βάζουμε εκεί από συνήθεια, πιστεύοντας ότι προστατεύουμε την υγεία μας, ενώ στην πραγματικότητα συχνά κάνουμε το αντίθετο χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Ο τρόπος που αποθηκεύεις την τροφή σου επηρεάζει πολύ περισσότερα από τη φρεσκάδα. Επηρεάζει το σώμα σου, τον εγκέφαλό σου και τη μακροπρόθεσμη υγεία σου. Ασθένειες όπως ο καρκίνος, η άνοια και άλλα χρόνια προβλήματα δεν εμφανίζονται από τη μία μέρα στην άλλη. Είναι αποτέλεσμα μικρών, επαναλαμβανόμενων επιλογών μέσα στα χρόνια. Όπως το πώς μαγειρεύουμε, τρώμε και αποθηκεύουμε το φαγητό μας. Κάθε απόφαση είτε ενισχύει το σώμα είτε το αποδυναμώνει. Και η ομορφιά αυτής της αλήθειας είναι ότι σημαίνει πως έχεις ακόμα έλεγχο. Δεν είναι ποτέ αργά να αλλάξεις συνήθειες και να προστατεύσεις τον εαυτό σου. Κρατώντας αυτές τις τροφές σε θερμοκρασία δωματίου, διατηρείς τα θρεπτικά του στοιχεία, τις φυσικές τους άμυνες και την ισορροπία που έχει σχεδιάσει η φύση. Θα παρατηρήσεις ότι τα γεύματά σου γίνονται πιο νόστιμα, η πέψη σου βελτιώνεται και η ενέργειά σου γίνεται πιο σταθερή. Μουσική. Πιο σημαντικό από όλα, προστατεύεις τον εγκέφαλο και τα κύτταρά σου από το χημικό στρες που προκαλεί η λανθασμένη αποθήκευση. Δεν πρόκειται για περίπλοκες ιατρικές διαδικασίες. Είναι απλά πρακτικά βήματα που μπορεί να ακολουθήσει ο καθένας. Και για τους ηλικιωμένους, αυτές οι μικρές αλλαγές μπορούν να κάνουν τεράστια διαφορά στη συνολική υγεία. Έχεις αφιερώσει μια ζωή φροντίζοντας άλλους. Τώρα είναι η στιγμή να φροντίσεις τον εαυτό σου με τους πιο απλούς και έξυπνους τρόπους. Σε ευχαριστούμε που ήσουν μαζί μας σήμερα. Θα θέλαμε πολύ να ακούσουμε τη γνώμη σου. Άφησε ένα σχόλιο και μοιράσου ένα πράγμα που έμαθες σήμερα και πώς σκοπεύεις να το εφαρμόσεις στη ζωή σου. Οι σκέψεις σου είναι σημαντικές για εμάς. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο και το βρήκες χρήσιμο, κάνε like, εγγραφή και κοινοποίηση. Η υποστήριξή σου μας βοηθά να συνεχίζουμε να δημιουργούμε ποιοτικό περιεχόμενο για να σε ενημερώνουμε και να σε εμπνέουμε. Ευχαριστούμε που παρακολούθησες και ανυπομονούμε να σε δούμε στο επόμενο βίντεο.